Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα κανένας δεν θα μπορούσε να διανοηθεί την Ελλάδα χωρίς τη Θεσσαλονίκη. Όμως πριν από 100 χρόνια 5 διαφορετικοί λαοί τη διεκδικούσαν και πολέμησαν με κάθε μέσο για την προσάρτησή της. Έλληνες, Βούλγαροι, Σέρβοι, Αυστριακοί και Εβραίοι είχαν διαφορετικά σχέδια για το μέλλον της πόλης. Υπολόγιζαν όμως χωρίς την πολιτική ευφυΐα του Βενιζέλου και την δύναμη του ελληνικού στρατού. Η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης είναι μια συναρπαστική ιστορία με μάχες, κατασκόπους, μυστικές συμφωνίες που συναρπάζουν. «1912. Ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος βρίσκεται στην κορύφωσή του. Έλληνες, Βούλγαροι, Σέρβοι και Μαυροβούνοι σύμμαχοι πολεμούν ενάντια στην Τουρκία για να απελευθερώσουν τους υπόδουλους λαούς τους. Ο ελληνικός στρατός είναι στην Κοζάνη. Οι Σέρβοι κινούνται προς το μοναστήρι, τη σημερινή Μπίτολα στα Σκόπια, και οι Βούλγαροι μπαίνουν στη Δράμα. Όλοι προσπαθούν να καταλάβουν πολλές περιοχές, καθώς στη Βαλκανική Συμμαχία υπάρχει ένας κρίσιμος όρος. Ό,τι κατακτάτε μένει σε αυτόν που το κατακτά. Καταλαβαίνετε ότι αν οι Βούλγαροι μπαίνουν στη Θεσσαλονίκη, η Θεσσαλονίκη θα ήταν βουλγαρική. Όποιος είχε στα χέρια του την πόλη αυτή, εξορισμού θα είχε και τη Μακεδονία. Όλες οι χώρες έχουν επιστρατεύσει μυστικούς πράκτορες προσπαθώντας να συλλέξουν κρίσιμες πληροφορίες. Ο μυστικός πράκτορας Αθανάσιος Σουλιώτης με το ψευδόνυμο Νικολαίδης μεταβαίνει στο Σιδηρόκαστρο για να συναντήσει τον Βούλγαρο στρατηγό Τεοντόροφ. Στην είσοδο του στρατιωτικού νοσοκομείου κάποιος τον φωνάζει στα ελληνικά και του αποκαλύπτει την πιο κρίσιμη πληροφορία του πολέμου. Τα λόγια του ήταν τα εξής. Γνωρίζω ότι σπέβδουν προς Θεσσαλονίκη οι Βουλγαροί. Λοιπόν, ειδοποίησε την Αθήνα. Την πολύτιμη πληροφορία δίνει ο γιατρός του βουλγαρικού στρατού Φίλιππος Νίκογλου. Ο Νίκογλου, Έλληνας από τη Φιλιππούπολη, Βούλγαρος υπήκος φυσικά εφόσον ζούσε στη Βουλγαρία, ήταν γιατρός και υπηρέτησε τη θητεία του στον βουλγαρικό στρατό. Πάνω σε μία εγχείρηση άκουσε ότι έπρεπε να γυαλίσουν την άμαξα του τσάρου των Βουλγάρων για να μπει θριαβευτή στη Θεσσαλονίκη και ότι ο βουλγαρικός στρατός καλπάζει αντιστάσεως μείωσης, διότι όλα τα τουρκικά στρατεύματα είχαν προωθηθεί προς Δυσμάς, καλπάζει να μπει στη Θεσσαλονίκη. Ο Νίκογλου ψάχνει αγωνιωδώς τρόπο να δώσει την πληροφορία στην ελληνική κυβέρνηση. Η τύχη τον φέρνει μπροστά στον πιο ικανό Έλληνα πράκτορα από τον καιρό του Μακεδονικού αγώνα, τον αξιωματικό Αθανάσιο Σουλιώτη, που ήταν ειδικός στα βουλγαρικά θέματα και επισήμως εμφανιζόταν ως έμπορος ραπτομηχανών με το ψευδόνυμο Νικολαίδης. Όταν ο γιατρός του βουλγαρικού στρατού Φίλιππος Νίκογλου βλέπει στο Σιδηρόκαστρο τον Νικολαίδη με στολή αξιωματικού, αντιλαμβάνεται τη διπλή του ταυτότητα. Τον είχε δει νωρίτερα στην Σόφια και τον ήξερε σαν ζωέμπορο, γιατί είχε πάει και εκεί ο Σουλιώτης για να κάνει τον ζωέμπορο. Τον αγνώρισε τώρα πια με τη στολή του Έλληνα αξιωματικού, του έδωσε την πληροφορία, τον βοήθησε να επιστρέψει στη Σόφια, να προσποιηθεί η ασθένεια και να επιστρέψει στη Σόφια, από όπου τηλεγράφησε στον Βενιζέλο και του είπε ότι αποκλειστικός σκοπός της 7ης Μεραρχίας είναι η κατάληψη της Θεσσαλονίκης. Οι Βούλγαροι κινούνται ταχύτατα, δεν έχουν σοβαρή αντίσταση και σύντομα θα μπουν στη Θεσσαλονίκη. Ο Φίλιππος Νίκογλου δεν ήταν ο μόνος πράκτορας του ελληνικού επιτελείου. Παράλληλα με τον τακτικό στρατό, μια μεγάλη ομάδα κατασκόπων δρούσε υπόγεια, αλλά εξίσου αποτελεσματικά. Η άλλη πηγή είναι ο ιατρός Απόστολος Δοξιάδης. Υπηρετεί στο Γενικό Στρατηγείο των Βουλγάρων, διότι αυτοί, τόσο ο Νίκογλου όσο και ο Δοξιάδης, είναι Έλληνες της Ανατολικής Βερομιλίας.
Ο Έλληνας γιατρός, αλλά με βουλγαρική υπηκοότητα, γίνεται θελοντικά ένας από τους σημαντικότερους πληροφοριοδότες του ελληνικού στρατού. Ο Δοξιάδης λοιπόν έχει top πληροφορίες για την κίνηση των Βουλγάρων προς τη Θεσσαλονίκη και φροντίζει και ειδοποιεί ο ίδιος την Αθήνα προσωπικά, το Υπουργείο Εξωτερικών. Οι Βούλγαροι το αντελήφθησαν αυτό και έβγαλαν προκήρυξη συλλήψεως του Δοξιάδη, αλλά ο άνθρωπος το έσκασε, ήρθε στην Ελλάδα, ήρθε στην Αθήνα και έτσι απέφυγε τη σύλληψη και ενδεχομένως και την εκτέλεση. Έτσι δεν είναι? Σε ένα από τα τηλεγραφήματα των Ελλήνων κατασκόπων διαβάζουμε την εξής πληροφορία για τον τουρκικό στρατό. Τάγμα Ρεδίφ Καβάλας, απεστάλη μοναστήριων. Μη Μωαμεθανοί τούτου διανεμήθησαν φρούρισιν σιδηροδρομικής γραμμής. «1912. Η Θεσσαλονίκη αποτελεί το ισχυρότερο λιμάνι των Βαλκανίων, στην καρδιά της Δυτικής Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η θέση της είναι στρατηγικής σημασίας. Πάντα ήταν σταυροδρόμι λαών και πολιτισμών. Γι' αυτό και ο πληθυσμός της ήταν μεικτός. Ο πληθυσμός της ανέρχονταν περίπου στις 150.000 κατοίκους, εκ των οποίων οι 50 περίπου ήταν Εβραίοι, οι 45 περίπου ήταν Τούρκοι, οι 35 περίπου, μιλάμε στο περίπου, ήταν Έλληνες και το υπόλοιπο ήταν Βούλγαροι, Σέρβοι, Ρουμάνοι. Με το ξέσπασμα του πολέμου, 5 λαοί ετοιμάζονται να διεκδικήσουν την πόλη. Έλληνες, Τούρκοι, Βούλγαροι, Σέρβοι και Αυστριακοί. Η Θεσσαλονίκη είναι το μεγάλο έπαθλο του πρώτου Βαλκανικού πολέμου. Οι Αυστριακοί τι δουλειά είχαν στη Θεσσαλονίκη? Οι Αυστριακοί είχαν συνδέσει σιδηροδρομικό στην Θεσσαλονίκη με την Βιέννη. Επομένως θα μπορούσαν με ενδιάμεσο σταθμό τη Θεσσαλονίκη να μεταφέρουν εμπορεύματα, να κάνουν σπουδαίες επιχειρήσεις μεταξύ της Κωνσταντινούπολης και της Βιέννης. Αντιλαμβάνεστε τι θα σήμαινε αυτό για την Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία. Θα δημιουργούσαν 3 μεγάλες πρωτεύουσες, Βιέννη, Βουδαπέστη και Θεσσαλονίκη, και καταλαβαίνετε θα γίνονταν όχι απλώς μεγάλη δύναμη που ήσαν, αλλά θα γίνονταν μια υπερδύναμη, γιατί θα έθεταν υπό τον έλεγχό τους και το Αιγαίο. Τη νύχτα της 18ης Οκτωβρίου η Θεσσαλονίκη τραντάζεται από μια μεγάλη έκρηξη. Μέσα στο λιμάνι, στην καρδιά του τουρκικού στρατηγείου, ανατινάσεται το τουρκικό θωρηκτό Φετχί Μπουλέτ. Εγώ ήμουν νεαρό παιδάκι, της πρώτης γυμνασίου τάξης. Ήμουν 13 χρονών παιδί. Από λίγες μέρες πρωτού μπει ο ελληνικός στρατός, μας έγινε ένα σπουδαίο γεγονός. Ένα βράδυ ακούμε 2 μεγάλες ομοβροντίες, μας έπιασε μια τρομοκρατία, οι γονείς μου να συζητούν, να λένε τι συμβαίνει, τι είναι, μήπως η Τουρκία επιτίθεσε, μήπως έχουμε καμιά σφαγή. Και έμαθαμε ότι ο ναύαρχος Βότσης ήρθε στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης και ανατείναξε το Φετχί Μπουλέτ, ένα πολεμικό βαπόρ, το οποίο ήταν στο λιμάνι με σκοπό να αμυνθεί για τη Θεσσαλονίκη. Δράστης της ανατείναξης είναι ο νεαρός υποπλοίαρχος Νίκος Βότσης, ανιψιός του Παύλου Κουτουριώτη. Το τολμηρό εγχείρημά του είχε σχεδιαστεί πολλούς μήνες πριν. Ήταν από παλιούς μπουρλούτχέριδες και τα λοιπά, μεγάλωσε με την ιδέα αυτή. Και ήθελε οπωσδήποτε κάτι να κάνει. Και αυτός για τον εαυτό του και ζήτηξε την εποχή εκείνη πριν κηρυχθούν οι Βαλκανικοί πόλεμοι
να μπει να κυβερνήσει ένα ελαφρό σκάφος, ούτως ώστε να έχει δυνατότητες ελιγμών. Το φρούριο Καραμπουρνού είχε 2 τεράστιους προβολείς που σάρωναν το λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Ήταν ναρκοθετημένο και με νάρκες και με τορπίλες, αλλά και με σειρμάτινο δίχτυ. Ο υποπλοίαρχος Νίκος Βότσης χρησιμοποίησε 2 ναυτικούς από το Λιτόχωρο. Ο παππούς του Νίκου Βλαχόπουλου ήταν ένας από αυτούς. Στην αρχή και ο Βλαχόπουλος και ο Κουφός γκρινιάξανε. Και ήταν και φυσικό. Ο Βλαχόπουλος ήταν παντρεμένος με 5 παιδιά, ο άλλος ή με 3 ή με 4, αν δεν με πατάει η μνήμη μου. Μετά του είπε ότι επιστρατεύεστε. Και εφόσον επιστρατευόμαστε, είμαστε υποχρεωμένοι να υπηρετήσουμε. Καθοδήγηση των 2 ναυτικών από το Λιτόχωρο, ο Βότσης με το τορπιλοβόλο 11 μπαίνει στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης χωρίς να τον πάρουν είδηση. Ο Βότσης είδε το αυτό, του λέει: είσαι σίγουρος, καπτάν Νικόλα, ότι είναι το φετί που λένε? Λέει 100% και πάρε το κομμάντο. Και τότε ο εκείνος έκανε τις ανάλογες κινήσεις. Ποια τορπίλη ήθελε να φύγει πρώτη, ποια δεύτερη και τα λοιπά. Έριξε 3 τορπίλες, οι 2 χτυπήσαν το καράβι, η μία χτύπησε στο κτηματοθράφη και μετά σηκώθηκε να φύγει πλέον ολοταχώς και πάνω από το ναρκοπαίδιο. Κουνήθηκε η Θεσσαλονίκη, Βεβαίως, τραντάχτηκε όλη η Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν απομνημονέματα του γιου του Πασάτου και Νάν Μασαρέου που περιγράφει το περιστατικό αυτό. Συγκλονίστηκε κυριολεκτικά ο τουρκικός στρατός. Μετά τον τορπιλισμό του τουρκικού θωρηκτού πρέπει να φύγει ταχύτατα. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει παρά μόνο αν στην επιστροφή του περνούσε από την κύρια είσοδο του λιμένα, και για να γίνει αυτό έπρεπε να διακινδυνεύσει να περάσει πάνω από το ναρκοπαίδιο και μπροστά από το Καραμπουρνού, που πια είχε ενεργοποιήσει το σύνολο των προβολέων του και οι υπερβολητές του ήταν έτοιμοι να βάλουν εναντίον του ελληνικού τορπιλοβόλου που είχε διεισδύσει και καταστρέψει το τουρκικό θωρηκτό. Το πλοίο διαφεύγει την τελευταία στιγμή. Το βύθισμα του τορπιλοβόλου ήταν τέτοιο, ήταν πολύ μικρό και μπορούσε να περάσει πάνω από το ναρκοπαίδιο. Όπερ και γένετο. Μάλιστα, περνώντας από το Καραμπουρνού, έριξε και μια βολή γιατί το είχε υποσχεθεί στον πυροβολητή του 37 χιλιοστών που είχε πάνω. Το Φετίχ Μπουλέντ ήταν ένα παροπλισμένο πλοίο. Ωστόσο, η σημασία της βύθισής του ήταν τεράστια για το ηθικό των Ελλήνων. Ο Οθωμανικός στρατός δεν ένιωθε πλέον ασφαλής ούτε μέσα στην έδρα. Ποια ήταν η τύχη αυτού του αξιωματικού? Αυτός το 1922 ήταν αρχιεπιστολεύς του Στόμου και ήταν στη Σμύρνη. Όταν λοιπόν εκδηλώθηκε η επανάσταση του Πλαστήρα και των άλλων, τον κάλεσαν επάνω στο Λίμνος και του είπαν να προσχωρήσει στην επανάσταση. Αυτός απήντησε ότι εγώ εκεί που πάτε εσείς δεν έρχομαι. Και πήρε το καπέλο του και έφυγε. Ο πατέρας μου ο οποίος υπηρετούσε σαν ναύτης αρμενιστής στο Λίμνος, είδε να κατεβαίνει ο Βότσης, ο ήρωας αυτός, από την αριστερή σκάλα. Που σημαίνει? Ταπείνωσε. Από εκεί κατέβαιναν οι ναύτες και πέταγαν και τα σκουπίδια. Ενώ μου είπε ότι έπρεπε να κατεβεί από την δεξιά και να πειαγίζει πάντα του βασιλικού ναυτικού. Πήρε το καπέλο του και έφυγε και πέθανε στη Γαλλία. Πικραμένος. Πικραμένος.
Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε σε λίγο για να παρακολουθήσουμε την πρώτη σύγκρουση μεταξύ του αρχιστράτηγου διάδοχου Κωνσταντίνου και του Θερίου Βενιζέλου. Ήταν μια οριακή σύγκρουση που έκρινε το μέλλον της Θεσσαλονίκης και καθόρισε τα σύνορα του χάρτη της Ελλάδας όπως την ξέρουμε σήμερα. Επιστρέφουμε σε λίγο. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και το συναρπαστικό αγώνα του ελληνικού στρατού για την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης από τους Τούρκους. Η κυβέρνηση του Ελευθερίου Βενιζέλου έχει βάλει σε κέρια πόστα μυστικούς πράκτορες. Αυτοί οι Έλληνες κατάσκοποι της εποχής στέλνουν την κρίσιμη πληροφορία ότι ο βουλγαρικός στρατός κατευθύνεται ολοταχώς προς Θεσσαλονίκη. Στο επιτελείο του Κωνσταντίνου όμως κυριαρχεί αντίληψη ότι η καταδίωξη του εχθρού που κατευθύνεται προς μοναστήρι είναι πιο σημαντική. Οι δύο άνδρες τότε διαφωνούν πάνω σε ένα ζήτημα καθοριστικής σημασίας. Τα τηλεγραφήματα που ανταλλάσσουν είναι πρωτοφανή σε ένταση και είναι ο πρόλογος του περίφημου εθνικού διχασμού που θα ακολουθήσει σε λίγα χρόνια. Οι κρίσιμες πληροφορίες για τους μυστικούς πράκτορες και τις κινήσεις των Βουλγάρων φτάνουν στην Αθήνα που αγωνιά για την τύχη της Θεσσαλονίκης. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος τότε βάζει τον Υπουργό Εξωτερικών να στείλει τηλεγράφημα στον αρχιστράτηγο Κωνσταντίνο. Στο τηλεγράφημα του Κορομιλάς του έλεγε ότι πρέπει να κινηθείτε γρήγορα προς Θεσσαλονίκη. Το θέμα επήγει διότι υπάρχουν πολιτικοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να γίνει αυτή η κίνηση. Ο Κωνσταντίνος λοιπόν απάντησε κατά τρόπο απρεπή ότι δεν θα μου πείτε εσείς τι πρέπει να κάνω. Ο Κωνσταντίνος δεν ήξερε τι συνέβαινε στη βουλγαρική πλευρά. Ήξερε τι συνέβαινε στο δικό του το στρατό, ήξερε ότι εύκολα σε 2 μέρες θα μπορούσε να πάρει το μοναστήρι, αλλά αυτές οι 2 μέρες και οι 2 μέρες της επιστροφής από το μοναστήρι θα είχαν κρίνει την τύχη της Θεσσαλονίκης. Η επιμονή του διαδόχου να κινηθεί προς το μοναστήρι δεν είναι στρατιωτικά παράλογη. Ο Κωνσταντίνος υπακούει τυφλά στο γερμανικό δόγμα πολέμου. Ότι αυτό που έχει σημασία είναι η καταδίωξη και η συντριβή του αντιπάλου, του εχθρού. Η συντριβή του εχθρού. Όχι οι πόλεις, όχι οι τόποι, τους οποίους θα καταλάβουμε. Ο Βενιζέλος όμως δεν ενδιαφέρεται για το γερμανικό στρατιωτικό δόγμα, αλλά για τη Θεσσαλονίκη. Και γι' αυτό το λόγο εξοργίζεται από τη στάση του Κωνσταντίνου. Και στις 10 και 20 το βράδυ κάθισε στο γραφείο του και συνέταξε ο ίδιος ένα τηλεγράφημα προς τον Κωνσταντίνο ότι εντέλεσε να κατευθυνθείς προς Θεσσαλονίκη διότι ύψιστοι πολιτικοί λόγοι επιβάλλουν αυτό. Οι επεμβάσεις αυτές προκάλεσαν ισχυρές αντιδράσεις στο επιτελείο. Μάλιστα ο διευθυντής επιχειρήσεων του επιτελείου, ο αντισυνταγματάρχης Βίκτορ Δούσμανης, γράφει στα απομνημονεύματά του ότι οι επεμβάσεις από την Αθήνα του Πρωθυπουργού ήταν ανίκειες, προσβλητικές για το διάδοχο και το επιτελείο και προκάλεσαν γενικό ανεβρασμό στους αξιωματικούς. Η ρήξη είναι σοβαρή. Από τη μία ήταν ο ισχυρός πολιτικός ηγέτης και από την άλλη ο διάδοχος του θρόνου. Εδώ συγκρούονται και 2 λογικές αλλά και 2 πολιτικοί παράγοντες. Δηλαδή σε μία επιχείρηση ποιος έχει τον αποφασιστικό λόγο. Τον έχει ο στρατιωτικός διοικητής ή η πολιτική ηγεσία. Σε καθαρά πρακτικό, δηλαδή στρατιωτικό επίπεδο, ο δίκιο είχε Κωνσταντίνος, διότι κοιτούσε μεσοπρόθεσμα την πορεία των επιχειρήσεων. Ο Πρωθυπουργός διέταξε τον αρχηγό μιας στρατιωτικής δύναμης. Αν αυτός είναι ο διάδοχος ή αν αυτός είναι ο βασιλιάς ή αν είναι ο Θεός ο ίδιος, οφείλει να υπακούσει τον Πρωθυπουργό. Όταν οι Βούλγαροι καταλαμβάνουν τη Δράμα, αρχίζουν να κινούνται προς Θεσσαλονίκη.
τότε ο Βενιζέλος παίρνει την απόφαση να στείλει ένα ιστορικό τηλεγράφημα. Η απόφαση του επιτελείου ήταν να στραφεί προς το μοναστήρι και έλεγε χαρακτηριστικά ο Κωνσταντίνος προς τον Βενιζέλο, εκτός και αν μου το απαγορεύσετε. Ο Βενιζέλος απήντησε με 3 λέξεις στο τηλεγράφημά του: σας το απαγορεύω. Με παρέμβαση του πιο ψύχρεμου βασιλιά Γεωργίου, ο στρατός αλλάζει κατεύθυνση. Στο εξής, ο ελληνικός στρατός ξεκινάει έναν αγώνα δρόμου με αντίπαλο το βουλγαρικό. Έπαθλο, η πόλη της Θεσσαλονίκης. «19 Οκτωβρίου, ο ελληνικός στρατός βρίσκεται στις παρυφές της πόλης των Γιαννιτσών. Είναι μία από τις ιερές πόλεις των Οθωμανών, η αποκαλούμενη Μακεδονική Μέκα. Στο τέμενος που βλέπετε βρίσκεται θαμμένος ο Γαζί Ευρενός, ο πρώτος Οθωμανός κατακτητής της Ευρώπης. Ήταν ο στρατηγός ο οποίος είχε καταλάβει όλη τη Θράκη και όλη τη Μακεδονία και θεωρούνταν ανίκητος και αρχιστράτηγος. Και γι' αυτό το δόθηκε και το όνομα Γαζί, που σημαίνει τροπεούχος, νικητής. Η οικογένεια αυτή αγιοποιήθηκε στη συνέχεια και έγινε η πόλη των Γιαννιτσών προσκύνημα όλων των μουσουλμάνων της εποχής εκείνης, αλλά και όλους τους αιώνες που ακολούθησαν. Το ελληνικό επιτελείο δεν γνωρίζει τις κινήσεις του τουρκικού στρατού μετά το Σαραντάπορο. Στο σημείο που βρίσκεται η γέφυρα της Μπάλτζας, οι Έλληνες δέχονται ανεπάντεχα πυκνή δύναμη πυρών. Οι Τούρκοι έχουν αποφασίσει να υπερασπιστούν την ιερή τους πόλη. Τα Γιαννιτσά δεν ήταν η πλέον ορθολογική τοποθεσία για να ορχιδορθεί ο Οθωμανικός στρατός, αλλά έπρεπε να καλυφθούν τα Γιαννιτσά. Είναι η ιερή πόλη των μουσουλμάνων και έχουν πολύ μουσουλμανικό πληθυσμό. Αλλά και για ένα άλλο λόγο. Διότι αν έπεφταν τα Γιαννιτσά, ήταν βέβαιο ότι θα έπεφτε και η Θεσσαλονίκη. Ο στρατηγός Χασάν Ταχσίν Πασάς φέρνει ισχυρές ενισχύσεις για την υπεράσπιση του τεμένους, του Ευρενός. Είχε φέρει τις πιο επίλεκτες μονάδες, κυρίως από την περιοχή των Σερών, του Κιλκής και της Θεσσαλονίκης. Υπολογίζουν γύρω στις 25.000 στρατό, τις πιο επίλεκτες μονάδες, και πυροβολικό με τελευταίας τεχνολογίας κανόνια και πυροβόλα γερμανικής τεχνολογίας. Οχύρωσε όλους τους λόφους που είναι δυτικά των Γιαννιτσών, από τον χωριό Πέντα Πλάτανος μέχρι το Μελίσι. Θεωρούνταν απόρθητοι για εκείνη την εποχή. Ο ελληνικός στρατός, που δεν περίμενε να δώσει μάχη στα Γιαννιτσά, καθυλώνεται. Οι Τούρκοι σχημάτισαν τείχος με πολλά πυροβόλα, με όλες τους τις δυνάμεις. Κάτω από καταρακτώδη βροχή, ο ελληνικός στρατός κολλά στη λάσπη και σφυροκοπείται από το τουρκικό πυροβολικό. Οι απώλειες είναι τρομακτικές. Κολούσαν τα κανόνια, κολούσαν τα οχήματα, κολούσαν τα κάρα, κολούσαν και οι ίδιοι στρατιώτες. Στα Γιαννιτσά, Έλληνες και Τούρκοι συγκρούονται σώμα με σώμα. Ο ελληνικός στρατός είναι πιο έμπειρος σε αυτό το είδος πολέμου και κερδίζει τη μάχη της Ξυφολόγχης. Το πρώτο ευζωνικό σύνταγμα που ήταν με επικεφαλής τον ταγματάρχη Γεωργούλη ήταν αυτό που πρωταγωνίστησε σε όλες τις μάχες, αλλά κυρίως στην κατάληψη του λεγόμενου απόρθητου υψώματος που είναι ακριβώς μπροστά από το χωριό Πενταπλάτανος. Εκεί μάλιστα στην κορυφή του σκοτώθηκε και ο ταγματάρχης Γεωργούλης, έχασε το ένα από το χέρι, έχασε το δεύτερο χέρι και συνέχιζε να πολεμάει πάνω από το άλογο του. Ένας καταπληκτικός τύπος. Ένας ήρωας από αυτούς που ξέρετε μόνο συναντάμε σε μύθους. Μπόρεσε ο ελληνικός στρατός να περάσει τα Ριάκια κατά τη διάρκεια της νύχτας και την άλλη μέρα, όταν ξημέρωσε η δεύτερη μέρα της μάχης των Γιαννιτσών, ο Πασάς είδε όλο τον ελληνικό στρατό έξω από τα Γιαννιτσά. Στις 11 η ώρα το πρωί μπήκαν μέσα στα Γιαννιτσά και αναγκάστηκε ο τουρκικός στρατός να κάνει άτακτη υποχώρηση προς την πόλη της Θεσσαλονίκης.
Με την είσοδο του ελληνικού στρατού στα Γιάννητσά, Τούρκοι ζηλωτές αντιστέκονται και αρχίζουν τις οδομαχίες. Αλλά μέχρι το μεσημέρι της 20ης Οκτωβρίου ήδη οι Τούρκοι είχαν αποχωρήσει προς την Θεσσαλονίκη, καίγοντας το διάβα τους ό,τι απόμενε πίσω από την πόλη. Η τουρκική συνοικία των Γιαννητσών καίγεται απ' άκρη σ' άκρη. Η μάχη των Γιαννητσών ήταν πολύ νεκρή. Όμως, με την κατάληψη της πόλης, άνοιξε ο δρόμος για τη Θεσσαλονίκη. Μετά την νίκη στα Γιαννητσά, ο αρχιστράτηγος και διάδοχος Κωνσταντίνος δεν σπέβδει στη Θεσσαλονίκη όπως είναι η εντολή του Βενιζέλου και δεν τον ενημερώνει για τις κινήσεις του. Το επιτελείο, αντί να διατάξει γενική προέλαση προς τη Θεσσαλονίκη, επιδόθηκε στη συγκέντρωση των λαφύρων. Αυτό ήταν απαραίτητο να γίνει, για να μην έχουμε πιατσικολογία, διότι ο ελληνικός στρατός πολεμούσε επί 13 μέρες, ουσιαστικά άσιτος, διότι δεν ήταν δυνατόν, ας το πούμε, να υπάρχει επαρκής ανεφοδιασμός. Την ίδια περίοδο που κινούνταν οι Βούλγαροι προς την Θεσσαλονίκη και μάλιστα με ιππικό, δηλαδή για να κινούνται πιο γρήγορα και να παρουσιάζονται καθυστερήσεις 5 ημερών από τα Γιαννητσά στη Θεσσαλονίκη, καταλαβαίνετε ότι ο κίνδυνος ήταν πολύ μεγάλος. Να έρθουν πρώτοι οι Βούλγαροι. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος στέλνει ένα ακόμα οργισμένο τηλεγράφημα στο διάδοχο, λέγοντάς του, μεταξύ άλλων, ότι η έλλειψη κάθε ενημέρωσης για την πορεία των επιχειρήσεων και η έλλειψη ειδήσεων προς την υπεύθυνη κυβέρνηση είναι όντως εκπληκτική. Μετά τη δυναμική παρέμβαση του Βενιζέλου, ο ελληνικός στρατός ξαναρχίζει την προέλαση σύμφωνα με τις εντολές. Μετά τη μάχη των Γιαννητσών όμως, την πορεία προς τη Θεσσαλονίκη φράζει ένα δύσκολο εμπόδιο. Είναι ο Αξιός ποταμός, του οποίου οι γέφυρες έχουν καταστραφεί από τους Τούρκους που έχουν υποχωρήσει. Γιατί δεν υπήρξε καταδίωξη των Τούρκων μετά την νικηφόρα μάχη των Γιαννητσών, ώστε να μην καταστραφούν οι γέφυρες του Αξιού? Γιατί και ο ελληνικός στρατός ήταν κουρασμένος, οι συνθήκες ήταν πάρα πολύ άσχημες, υπήρχαν λάσπες παντού, είχαν κουράσει το στρατό, υπήρχε συνεχής βροχή. Δεν ήθελε ο Κωνσταντίνος να φέρει στα όρια του τον ελληνικό στρατό. Το μηχανικό ήταν στο Σαραντάπορο και το φουσκωμένο ποτάμι ήταν απροσπέλαστο. Η βροχή έπεφτε ασταμάτητα και τη λύση έδωσαν οι κάτοικοι των γύρω χωριών που έφτιαξαν μια πρόχειρη γέφυρα. Πώς κατάφεραν τελικά και τον πέρασαν? Άλλοι έφεραν βαρέλια, άλλοι έφεραν τις πόρτες από τα σπίτια τους και από τις αποθήκες τους, έφεραν δοκάρια, σανίδια, έφεραν βάρκες. Ένα χωριό ολόκληρο, η Χαλάστρα, γκρεμούν τη νύχτα εκείνη ακόμα και τα σπίτια τους για να πάρουν δοκάρια. Φέρνουν ό,τι διαθέτουν, βάρκες, καρέκλες, τραπέζια, ό,τι έχουν σκοινιά, και ένας καροποιός, ο Ντελικάρης, ζεύει τον Αξιόποταμό, κάνει την πρόχειρη γέφυρα, στη θέση Παλιωμάνα, όπου τα νερά ήταν σχετικά ρηχά. Χάρη στην αυταπάνηση των κατοίκων, μέσα σε 2 μέρες 4 γέφυρες είναι έτοιμες. Ο στρατός περνά το ποτάμι σε 48 ώρες και πλέον ο δρόμος προς τη Θεσσαλονίκη είναι ανοιχτός. Οι εφημερίδες πανηγυρίζουν. Ο στρατός μας διέβη των Αξιών ποταμών. Ο διάδοχος σήμερον την πρωίαν ευρίσκεται πρώτης Θεσσαλονίκης. Στις 25 Οκτωβρίου ο ελληνικός στρατός φτάνει έξω από τη Θεσσαλονίκη, αλλά και οι Βούλγαροι από την άλλη πλευρά προσεγγίζουν. Στη συνέχεια, κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσουμε τις κρίσιμες διαπραγματεύσεις για την παράδοση της πόλης από τον Τούρκο στρατηγό. Ο Χασάν Ταχσίν Πασάς ήταν από τα Γιάννενα και είχε φιλελληνικά συναισθήματα.
Έτσι, προτίμησε να παραδώσει την πόλη στους Έλληνες, αποκρούοντας μάλιστα γενναίες χρηματικές αμοιβές από την πλευρά των Βουλγάρων. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τη μηχανή του χρόνου και το συναρπαστικό αγώνα του ελληνικού στρατού για την κατάληψη της Θεσσαλονίκης από τους Τούρκους. Οι κοινότητες της πολυεθνικής Θεσσαλονίκης τρέμουν την καταστροφή της πόλης από μια ενδεχόμενη μάχη για την κατάληψή της και μεσολαβούν στον Τούρκο αρχιστράτηγο Χασάν Ταχσίμ Πασά για να παραδώσει την πόλη αμαχητή. Ο Κωνσταντίνος όμως προβάλλει αντιρρήσεις που εξοργίζουν τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Η είσοδος στην πόλη γίνεται τελικά οριακά, πραγματικά την τελευταία στιγμή. Στα αυθεντικά πλάνα της εποχής βλέπουμε την πανηγυρική υποδοχή του ελληνικού στρατού που μετά από 480 χρόνια απελευθερώνει την πόλη. Ο βουλγαρικός στρατός όμως είναι πρώτον πυλών. Τότε βρίσκουμε έναν απροσδόκητο σύμμαχο, τον Τούρκο Πασά, που είπε την ιστορική φράση για τη Θεσσαλονίκη: «Από Έλληνες την πήραμε και σε Έλληνες θα την παραδώσουμε». Ο Κωνσταντίνος είχε φτάσει μέχρι το σημερινό, ας το πούμε, μέχρι τη σημερινή γέφυρα, τότε λεγόταν το Ψιν, και εκεί είχε εγκαταστήσει το στρατηγείο του. Είχαν προωθηθεί οι μεραρχίες με τέτοιο τρόπο ώστε να μην μπορούν οι Τούρκοι να διαφύγουν ούτε από την Ανατολή, ούτε από το Βορρά, ούτε από τη Δύση. Στη Θεσσαλονίκη το κλίμα είναι τεταμένο. Με τον ελληνικό στρατό πρώτων πυλών, ο Οθωμανός στρατηγός Χασάν Ταχσίμ Πασάς ετοιμάζεται να δώσει τη μεγάλη μάχη που θα κρίνει την τύχη της πόλης. Υπήρχαν και πιέσεις από τους προξένους των μεγάλων δυνάμεων στη Θεσσαλονίκη να παραδοθεί η πόλη χωρίς να υπάρξουν μάχες, δηλαδή χωρίς να υπάρξουν καταστροφές στη Θεσσαλονίκη. Ο τουρκικός στρατός όμως βρίσκεται σε διάλυση. Ο εξόριστος Σουλτάνος Αβδούλ Χαμίντ φυγαδεύεται με γερμανικά πλοία για να μην εχμαλωτιστεί. Οι επιφανείς πολίτες της Θεσσαλονίκης καταλαβαίνουν τότε ότι η πόλη έχει χαθεί για την Τουρκία. Στο σημείο που βρισκόμαστε, στη θέση το Ψιν, στη σημερινή γέφυρα Θεσσαλονίκης, στρατοπεδεύει το ελληνικό επιτελείο. Εδώ ο διάδοχος δέχεται την πρώτη πρόταση για την παράδοση της πόλης. Ο Τούρκος φρούραρχος ζητά κάτι το οποίο δεν μπορεί ένας στρατιωτικός διοικητής νικηφόρου στρατού να το δεχτεί. Ο Κωνσταντίνος επιμένει μέχρι τέλους στην παράδοση του οπλισμού. Την ίδια ώρα η 7η Βουλγαρική Μεραρχία προελάβνει προς Θεσσαλονίκη. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος εξοργίζεται με το διάδοχο που κατά τη γνώμη του σκέπτεται στρατιωτικά, ενώ είναι η ώρα της πολιτικής. Στέλνει ένα τηλεγράφημα αυστηρό προς τον Κωνσταντίνο και λέει: επιτέλους δεχτείτε την πόλη που σας προσφέρετε και να εισέλθετε όμως μέσα άνευ αναβολής. Υποχρεώθηκε αργά τα μεσάνυχτα της 25ης Οκτωβρίου να τηλεφωνήσει στον βασιλιά Γεώργιο, ο οποίος βρισκόταν στο Γιδά, τη σημερινή Αλεξάνδρεια. Ο υπασπίστης του είπε ότι την ώρα αυτή, μεσάνυχτα, ο βασιλιάς κοιμάται. Ο Βενιζέλος είπε να τον αφυπνίσουν και τον καθιστά υπεύθυνο για την οποιαδήποτε απώλεια της Θεσσαλονίκης και του ζητεί να παρέμβει στο γιο του, τον διάδοχο Κωνσταντίνο, ώστε να μην χαθεί η Θεσσαλονίκη. Τελικά η Θεσσαλονίκη παραδίδεται στους Έλληνες πριν φτάσουν οι Βούλγαροι στην πόλη. Ο Πασάς είχε λιγότερους από 30.000 στρατιώτες κουρασμένους και πεινασμένους μέσα στην πόλη. Είχε τη δυνατότητα ασφαλώς να αμυνθεί. Επέλεξε να μην το κάνει. Με αυτόν τον τρόπο, με αυτή την επιλογή σώθηκε η πόλη. Θα πάθαινε η Θεσσαλονίκη ό,τι έπαθαν τα Γιαννιτσά. Θα έβαλαν τα ελληνικά και τα βουλγαρικά πυροβόλα εναντίον της πόλεως. Η πόλη θα καιγόταν. Με την παράδοση σώθηκε η πόλη, γι' αυτό και ο Πασάς στα απομνημονέματά του γράφει: η Θεσσαλονίκη εχάθη, αλλά η Θεσσαλονίκη εσώθη.
Έλληνες και Βούλγαροι δίνουν μάχη για την κυριαρχία της Θεσσαλονίκης. Σύμφωνα με τη δύναμη των όπλων την κατέλαβαν οι Έλληνες, αλλά είχε τεράστια σημασία σε ποιον θα την παρέδιδαν οι Τούρκοι. Με μια ιστορική φράση, ο Τούρκος διοικητής αποφασίζει να παραδώσει την πόλη στους Έλληνες. Εκεί τους είπε το περίφημο: εμείς οι Τούρκοι την πήραμε την πόλη από τους Έλληνες το 1430. Εννοούσε. Στους Έλληνες την επιστρέφουμε. Του είπε: μα είστε καταπληκτικός, κάνατε μια πολύ μεγάλη και έντιμο χειρονομία. Λέω παππούς, εγώ ξέρω ότι μετά από αυτό δεν θα υπάρχω. Τη νύχτα της 26ης προς 27η Οκτωβρίου, σε αυτό εδώ το κτίριο, Ιωάννης Μεταξάς με τον Βίκτορα Δούσμαν υπογράφουν στο διοικητήριο της πόλης την παράδοση της Θεσσαλονίκης. Η πόλη είναι πια ελληνική. Ο Ίνις Μεσαρέ, εγγονός του Χασάν Ταχσίν Πασά, περιγράφει την ιστορική στιγμή από τις διηγήσεις του πατέρα του που ήταν παρόν στην υπογραφή. Η υπογραφή έγινε παρουσία του Ιωάννη Μεταξά και του Δούσμανη. Ο πατέρας μου ήταν υπασπιστής του και πίσω φαίνεται ένας τύπος με γυαλιά, ο οποίος ήταν ο δραγουμάνος, τον οποίον απέλυσε ο παππούς, όπως γράφει ο στρατηγός Γεωργίου, διότι δεν του τα έλεγε καλά. Και άρχισε να μιλάει ο παππούς στα ελληνικά. Και του λέει ο Δούσμαν: θα είχαμε τελειώσει τώρα τόση ώρα. Λοιπόν, τα τελειώσανε στα ελληνικά και η ιστορία τέλειωσε αξιοπρεπώς εκεί. Στα χέρια μου κρατάω ένα εντυπωσιακό ντοκουμέντο, ένα ντοκουμέντο που μέσα σε μια μισή χειρόγραφη σελίδα, είναι η παράδοση της Θεσσαλονίκης. Είναι η σύμβαση παραδόσεως Θεσσαλονίκης, είναι οι 3 μοναδικές λέξεις που γράφει το συγκεκριμένο ντοκουμέντο στα ελληνικά. Ακολουθεί μια μισή σελίδα ένα κείμενο το οποίο είναι όλο στα γαλλικά, το οποίο έχει τους 10 όρους, με βάση τους οποίους παραδόθηκε η Θεσσαλονίκη στον ελληνικό στρατό. Έχει ημερομηνία Θεσσαλονίκη 26 Οκτωβρίου 1912 και έχει τις υπογραφές του Ταχσίν Πασά, ο οποίος ήταν ο πολιτικός στρατιωτικός διοικητής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για την περιοχή της Μακεδονίας, και από την άλλη πλευρά του αντισυνταγματάρχη του μηχανικού του ελληνικού στρατού του Βίκτορα Δούσμανη και του λοχαγού τότε του μηχανικού του ελληνικού στρατού του Ιωάννη Μεταξά. Η ελληνική κυβέρνηση όμως βρίσκεται ακόμα στο σκοτάδι. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος και οι εφημερίδες της Αθήνας μαθαίνουν την κατάληψη της σημαντικότερης πόλης του Βορρά μία ημέρα μετά, μέσω Βιέννης. Ο Βενιζέλος δεν πληροφορήθηκε από τον Κωνσταντίνο ότι παραδόθηκε η Θεσσαλονίκη. Το έμαθε το πρωί της 27ης Οκτωβρίου από τον Έλληνα πρέσβη στη Βιέννη, ο οποίος το έμαθε από τις αυστριακές εφημερίδες, οι οποίες είχαν ειδοποιηθεί από τον αυστριακό πρόξενο στη Θεσσαλονίκη. Η πόλη παραδόθηκε στους Έλληνες, αλλά ο διάδοχος δεν μπαίνει στη Θεσσαλονίκη με το στρατό του αμέσως. Οι κινήσεις των Βουλγάρων προκαλούν τεράστια ανησυχία στο ελληνικό επιτελείο. Η είσοδος στη Θεσσαλονίκη πρέπει να πραγματοποιηθεί το συντομότερο δυνατό, αλλά ο διάδοχος Κωνσταντίνος δεν βιάζεται. Όταν αυτό περίληφθε σε γνώση του Δούσμαν, ο οποίος βρισκόταν στο διοικητήριο, τρομοκρατήθηκε, πήρε το τρένο, πήγε γρήγορα στο Τοψίν και εκεί είπε στον Κωνσταντίνο ότι πρέπει το ταχύτερο δυνατόν
να πάμε τώρα αυτή τη στιγμή να μπει στην πόλη. Και το απαντάει ο Κωνσταντίνος, τώρα πια είναι αργά, θα το κάνουμε αύριο το πρωί. Τώρα, του λέει, έστω και αργά. Ο Κωνσταντίνος επέμενε, όχι, αύριο το πρωί. Πήρε το πρωινό τρένο από τη γέφυρα όπου κοιμήθηκε, από την έπαυλη Τόψιν, έφτασε στις 5 η ώρα το πρωί στο σιδηροδρομικό σταθμό Μοναστηρίου. Μέσα στη βροχή, στο σκοτάδι το πυκνό, κανείς δεν τον περίμενε, ήταν επόμενο αυτό. Έφτασε στο σιδηροδρομικό σταθμό του Μοναστηρίου και νοικιάσανε μια άμαξα για να μεταφερθεί στο δικητήριο, αγοραία άμαξα. Η είσοδος του Κωνσταντίνου στη Θεσσαλονίκη μπορεί να μην ήταν εντυπωσιακή, ήταν όμως ουσιαστική. Οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης ξυπνούν και αντικρίζουν τις φάλαγγες των πρώτων Ελλήνων στρατιωτών που μπαίνουν στην πόλη. Ακούγεται ο βηματισμός των στρατιωτών. Εκεί στο Μπεστσινάρ ανοίγουν παράθυρα. Βγαίνουν έξω από τα παράθυρα μερικά πρόσωπα. Κοιτάζουν έκπληκτα. Τόσο στρατός. Δεν είναι τουρκικός στρατός. Δεύτερη έκπληξη. Ρωτάνε. Τους βλέπουν από τις φωτογραφίες, αντιλαμβάνονται μάλλον ότι πρόκειται για Έλληνες. Ακούν ότι μεταξύ τους μιλάνε ελληνικά. Και ακούγονται φωνές από τα παράθυρα. Είστε Έλληνες? Είστε Έλληνες? Και οι στρατιώτες απαντούν θετικά. Και ο Αλεξάκης, ναι, Έλληνες. Οπότε αρχίζουν να χειροκροτούν, να κλαίνε. Πολλοί κατεβήκαν κάτω, βγήκαν στον δρόμο, αρχίσαν και τους φιλούσανε. Υπήρχαν και μερικοί διαβάτες οι οποίοι φορούσαν κόκκινα φέσια. Τα βγάζανε τα κόκκινα φέσια και τα πατούσανε και φωνάζανε. Οι Έλληνες λοιπόν αναπέτασαν τις σημαίες τους, βγήκαν στους δρόμους με ζητοκραυγές, με αισθήματα παραλυρήματος χαράς και μάλιστα κρούοντας και κόδωνες, καμπάνες. Το νέο διαδίδεται γρήγορα. Στα πλάνα της εποχής βλέπουμε τους κατοίκους της Θεσσαλονίκης να τρέχουν πίσω από το τρένο που μεταφέρει στρατιώτες στην πόλη με ξέφρενη χαρά. Αλλά το πιο συγκινητικό ήταν ότι καθώς περνούσαν οι άμαξες, από τα μπαλκόνια τους έραναν με άντι και με κουφέτα. Γιατί κουφέτα? Διότι ήταν ο γάμος της Ελλάδας με τη Μακεδονία. Το πρώτο τάγμα που μπαίνει στη Θεσσαλονίκη είναι το τάγμα των Κρητών με διοικητή το Γιάννη Αλεξάκη. Έπλεξαν και ένα στίχο, τετράστιχο, για την άφηξή τους στη Θεσσαλονίκη. Ήτανε θέλημα Θεού, ήτανε θεία δίκη, να μπούμε εμείς οι Κρητικοί πρώτοι στη Θεσσαλονίκη. Όπως βλέπουμε στα πλάνα της εποχής, ο βασιλιάς Γεώργιος και ο διάδοχος Κωνσταντίνος εισέρχονται έφυποι στην πόλη, ενώ ο λαός τους ζητοκραυγάζει. Είχε καθυστερήσει ως αρχιστράτηγος στο μέτωπο. Είχε αφιταλαντευτεί αν θα έπρεπε να στραφεί προς το μοναστήρι ή προς Θεσσαλονίκη και χάρη στην οξύτατη και βίαιη επέμβαση του Βενιζέλου με τα τηλεγραφήματα και τις πιέσεις που άσκησε, τελικώς αποφάσισε ο διάδοχος να στραφεί προς Θεσσαλονίκη και όταν του παραδόθηκε η πόλη καθυστέρησε να μπει σε αυτήν. Ο κόσμος όμως δεν γνωρίζει για τις διαφωνίες με το Βενιζέλο και στις γραβούρες της εποχής ο Κωνσταντίνος παρομοιάζεται με τον Παλαιολόγο. Ο τίτλος του Κωνσταντίνου ως βασιλιά ήταν ο Κωνσταντίνος ο Δεύτερος. Καταλαβαίνετε ότι το ΙΒ παίζει ρόλο στη λαϊκή, εξάπτητη λαϊκή φαντασία, ότι είναι ο 12ος μετά τον Παλαιολόγο. Και επειδή λέγεται και Κωνσταντίνος και επειδή υπάρχει και αυτός ο θρύλος που λέει Κωνσταντίνος έχασε την πόλη, Κωνσταντίνος θα την πάρει, και επειδή είναι ο στρατιλάτης νικητής, εντάξει, είναι μέσα στο πεδίο της προπαγάνδας αυτής της εποχής.
28 Οκτωβρίου ο στρατηγός Θεοντόροφ ζητά από το διάδοχο Κωνσταντίνο να επιτρέψει σε 2 βουλγαρικά τάγματα να μπουν στην πόλη για να ξεκουραστούν. Ο Κωνσταντίνος δέχεται. Ο Κωνσταντίνος για μία ακόμη φορά παίρνει την απόφαση χωρίς να ζητήσει την άδεια της κυβέρνησης. Που οπωσδήποτε θα εδίδετο, διότι ο Βενιζέλος δεν θα ήθελε ποτέ να διαταραχθούν οι σχέσεις με τη Βουλγαρία ενώ ο πόλεμος συνεχιζόταν, αλλά οπωσδήποτε ως επιδέξιος διπλωμάτης θα ζητούσε κάποια ανταλλάγματα. Κατά τη διάρκεια της νύχτας μπήκε ολόκληρη η 7η Βουλγαρική Μοιραρχία, οι οποίοι κάθε άλλο παρά κουρασμένοι φάνηκαν, γιατί μπήκαν μέσα με αναπεπταμένες στις σημαίες τις βουλγαρικές, με τυμπανοκρουσίες, με μουσική μπροστά, στρατονίστηκαν στην Αγία Σοφία και στο Μπουλβάρ Χαμιδιέ, στη σημερινή οδό Εθνικής Αμήνης. Οι Βούλγαροι αρχίζουν να φέρονται σαν κατακτητές. Καταλαμβάνουν την Αγία Σοφία στο κέντρο της πόλης. Ξεσπούν σε βιαιότητες εναντίον του τουρκικού πληθυσμού, αλλά και σε προστριβές με τον ελληνικό στρατό. Έμπαιναν στα καταστήματα, έπαιρναν ό,τι ήθελαν, πυροβολούσαν, χτυπούσαν τον κόσμο, μεθούσαν, φερόταν πάρα πολύ άσχημα στην πόλη. Για να πάση στιγμή μπορούσε να ανατραπεί η κατάσταση, η οποία ήταν πάρα πολύ ρευστή και επικίνδυνη. Το μεσημέρι της 27ης, ο Βίκτορ Δούσμανης παραβρίσκεται σε μια συνάντηση που θα μπορούσε να αλλάξει το μέλλον της Θεσσαλονίκης. Ο βουλγαρικός στρατός κάνει επίσημη πρόταση στο Χασάν Ταχσίμ Πασά να παραδώσει σε αυτούς την πόλη. Ήρθε ο Βούλγαρος και λέει, εγώ θέλαμε να μπούμε κι εμείς, να υπογράψει και ένα σαν αυτό που υπογράψαμε με τους Έλληνες. Το είπα στον πατέρα μου. Ο πατέρας μου έμεινε άναυδος, το θεώρησε μέγιστον θάσος, πήγε στον παππού να τα πει. Ο Ταχσίμ Πασάς βρέθηκε μπροστά σε μια κατάσταση αμηχανίας. Και λέει, η πόλη έχει παραδοθεί ήδη στους Έλληνες. Ήδη μέσα υπάρχει ελληνικός στρατός. Και του λέει, θα σας δώσω μια φοβερό ποσό. Άλλοι λένε ακάλυπτη επιταγή, άλλοι λένε φοβερό ποσό. Προφανώς το γύρισε στα μούτρα και είπε, εσάς δεν σας ξέρω, δεν σας συνάντησα σε κανένα πεδίο πολέμου. Με αυτούς πολέμησα, σε αυτούς θα παραδώσω τη Θεσσαλονίκη. Και τόσο απλά. Ήταν στρατιωτικός άνθρωπος, έντιμος, ηθικής τάξης. Τι θα γίνει τώρα, αφού το είπε. Με εσάς δεν πολεμήσαμε, ό,τι σας είδαμε στο πεδίο των μαχών. Από πού θα πω και επειδή έχετε συμμαχία με τους Έλληνες, θα υπογράψω και με εσάς. Τι γίνεται. Όπερ και δεν έγινε. Η παρέμβαση του Τούρκου αρχιστρατήγου και η άρνησή του να παραδώσει τη συγκατοχή της πόλης στη Βουλγαρία απέτρεψαν το μοιραίο. Εάν είχε γίνει συνδίκηση με τους Βουλγάρους, τα πράγματα θα ήταν έτσι. Δεν το βγάζει στον άλλο όταν μπαίνει και με τη βούλα και έχει υπογράψει και αυτό σε επίσης ώρες πρωτόκολλων. Πράγμα το οποίο δεν επετεύχθη, μάλλον απεφεύχθη από τον παππού και τον πατέρα. Οι Βούλγαροι δεν τους συγχώρεσαν ποτέ την παράδοση της πόλης. Και γίνει το πρώτο πιάτσικο από τους Βουλγάρους του σπιτιού του παππού. Ο Πασάς που παρέδωσε την πόλη έπεσε σεδισμένη από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά το ελληνικό κράτος δεν τον περιφρόνησε, αντίθετα τον στήριξε αναγνωρίζοντας τη θετική του στάση. Πριν πεθάνει, η τελευταία του επιθυμία ήταν να ταφεί στη Θεσσαλονίκη. Ο τελευταίος Τούρκος στρατηγός που παρέδωσε τη Θεσσαλονίκη στην Ελλάδα είχε υπασπιστεί το γιο του, τον Κενάν Μεσαρέ, ο οποίος ζωγράφισε όλες τις μάχες του Πρώτου Βαλκανικού πολέμου. Το εντυπωσιακό είναι ότι απεικονίζει τις μάχες από την πλευρά των Ελλήνων με τους οποίους επέλεξε να ζήσει μετά τον πόλεμο.
κάτοικοι ενθουσιασμένοι με την παρουσία των Ελλήνων στρατιωτών τους έδειχναν με κάθε τρόπο την ευγνωμοσύνη τους. Ο κόσμος ήταν τόσο ενθουσιασμένος και να φωνάζουν «Χριστός Ανέστη». Ελευθερωθήκαμε από τον τουρκικό ζυγό τα 4 αιώνες λοιπόν που ήμασταν σκλαβωμένοι στον Τούρκο. Αυτή, κυρίες και κύριοι, ήταν η ιστορία της απελευθέρωσης της Θεσσαλονίκης, που χρωστά πάρα πολλά στον Βενιζέλο αλλά και σε πολλούς αφανείς ήρωες. Σε αυτούς που πολέμησαν στα πεδία των μαχών ή που στο παρασκήνιο συνέλεξαν πολύτιμες πληροφορίες με κίνδυνο της ζωής τους. Η μηχανή του χρόνου αρέσκεται να διαβάζει πάντα αυτές τις μικρές και άγνωστες γραμμές της ιστορίας που γράφτηκαν από πραγματικά μεγάλους άνδρες. Εδώ φτάσαμε στο τέλος. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.